Στεγνοτήρια Miele. Με ακριβή ανίχνευση του υπολείπου υγρασίας ακόμη και σε πολύ μικρά ή πολύ μεγάλα φορτία. Πώς λειτουργεί? Το στεγνοτήριο αξιοποιεί την αγωγημότητα των υγρών ρούχων. Με τη μείωση του ποσοστού υγρασίας των ρούχων μειώνεται και η ηλεκτρική αγωγημότητά τους. Έτσι, η υγρασία των ρούχων ρυθμίζεται με τη μέτρηση της αγωγημότητας. Στα στεγνοτήρια Miele η μέτρηση γίνεται μεταξύ αναδευτήρα και περιβλήματος του κάδου. Έτσι, το υπόλοιπο υγρασίας δεν μετράται στον κάδο μόνο σε ένα μεμονωμένο σημείο, αλλά σε όλο το βάθος του κάδου. Αυτό επιτρέπει ακριβείς μετρήσεις, ακόμη και με πολύ μικρά ή πολύ μεγάλα φορτία. Σε κάθε επαφή των ρούχων με το περίβλημα του κάδου και τον αναδευτήρα μετράται η υπάρχουσα αγωγημότητα. Το αποτέλεσμα μεταφέρεται και στον ηλεκτρονικό μηχανισμό. Ο μηχανισμός υπολογίζει από τη μετρούμενη αγωγημότητα την υπάρχουσα υγρασία των ρούχων. Έτσι, το στεγνοτήριο προσδιορίζει συνεχώς την υγρασία των ρούχων κατά τη διάρκεια της διαδικασίας στεγνώματος. Μόλις η υγρασία των ρούχων αντιστοιχεί ακριβώς στο ρυθμισμένο επίπεδο στεγνώματος, το στεγνοτήριο σβήνει αυτόματα. Τεχνική στεγνώματος με ρύθμιση του υπολείπου υγρασίας της Miele. Ακριβής ανίχνευση του υπολείπου υγρασίας ακόμη και σε πολύ μικρά ή πολύ μεγάλα φορτία.